19η αγωνιστική της National League 1, τρίτος όμιλος, coach νίκη 75-54. Έτσι όπως ήρθε το παιχνίδι ήταν σχετικά εύκολη, έδειξε η ομάδα την ανωτερότητά της. Στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν πραγματικά όπως θέλουμε να είμαστε. Στο δεύτερο ημίχρονο η εικόνα μας ήταν πολύ άσχημη. Και για ομάδα που κάνει πρωταθλητισμό αυτό καλό θα είναι να μην γίνεται. Ξέρω ότι τα παιδιά μου δεν είναι ρομπότ, ούτε θέλω να γίνουν ρομπότ πραγματικά. Αλλά στο δεύτερο ημίχρονο η προσπάθειά μας έπεσε πολύ χαμηλά. Και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα πάλι να φεύγουμε με λίγο ανάμεικτα συναισθήματα. Μιλώντας έτσι για το δεύτερο ημίχρονο που από ό,τι κατάλαβα δεν είστε και ικανοποιημένος με τα παιδιά, με τις δυνατότητες που έχουν οι ίδιοι αλλά και η ίδια η ομάδα. Σας ανησυχεί αυτό για την συνέχεια, αυτός ο φυσικασμός, ή ήταν επειδή ήταν και διαφορά μεγάλη και έτσι κατέβασαν τα χέρια στα παιδιά? Όταν έχεις τόσο μεγάλη διαφορά στο σκορ μπορείς να δικαιολογήσεις κάποια κακή επιλογή στην επίθεση. Στο κομμάτι το αμυντικό που είναι και η δύναμή μας θα πρέπει σε όλες τις φάσεις να είσαι εκεί και να προσπαθείς. Εμείς στο δεύτερο ημίχρονο στην άμυνά μας δεν υπήρχαμε στο γήπεδο. Με λίγες αγωνιστικές να απομένουν και έχοντας μπει στην τελική ευθεία, φαίνεται ότι κάθε παιχνίδι έχει το δικό του ενδιαφέρον. Για τα επόμενα 4 παιχνίδια τι να περιμένουμε? Κοιτάζουμε μόνο το επόμενο παιχνίδι ή μπορούμε να πούμε έναν απολογισμό για τη συνέχεια? Τώρα η επόμενη εβδομάδα έχει διακοπή. Η πόλη εδώ γιορτάζει, θα έχουν μια ευκαιρία τα παιδιά μου να ζήσουν το καρναβάλι. Θα προσπαθήσουμε βέβαια με την προπόνηση να συντηρηθούμε λίγο για να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε το επόμενο μάτς από την επόμενη Δευτέρα. Παίζουμε εκτός έδρας με την Αρετσού. Ήδη είμαστε καλύτερα σε σχέση με πέρσι. Με βάση τα αποτελέσματα όπως ήρθαν σήμερα, ανάλογα με το τι θα κάνουμε εμείς τα 3 τελευταία παιχνίδια, η θέση που θα καταλάβουμε είναι το 1, το 2 ή το 3. Οπότε, όπως και να έχει, είμαστε καλύτερα από πέρσι και σίγουρα θα παίξουμε ένα πλεονέκτημα έδρας. Αυτό που θα διεκδικήσουμε είναι να πάρουμε το 1 για να μπορέσουμε να αποφύγουμε και ένα γύρο στα play-off, ώστε να είμαστε πιο ξεκούραστοι όταν θα γίνει η διαδικασία της δεύτερης φάσης. Ωραία. Τέλος, ένα μήνυμα για τον κόσμο που, εντάξει, παρότι τις καιρικές συνθήκες της δύσκολες, βρέθηκε σήμερα εδώ, είχε λίγο παλμό, φωνάξανε, φαντάζομαι τους στέλνετε και για τη συνέχεια. Νομίζω ότι ο κόσμος ακολουθεί την πορεία της ομάδας. Η ομάδα με την παρουσία της στο γήπεδο έχει δείξει ότι δικαιούται την υποστήριξη του κόσμου και μακάρι κάθε φορά να είναι περισσότεροι. Σας ευχαριστώ πολύ, εύχομαι καλό βράδυ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ.